Motorcycle Rock Show. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, έχουν περάσει κιόλας 23 χρόνια από τότε που κυκλοφόρησε αυτό το εξαιρετικό μηχανάκι τη Suzuki. Είμαστε σε μια εποχή στο 2000, τέλη του 90, όπου όλοι προσπαθούν να βγάλουν με βάση τη μόδα ένα καλό δικύλινδρο. Γιατί η Ducati, η Aprilia και άλλα δικύλινδρα που έχουν κυκλοφορήσει ανατρέπουν την εποχή. Έτσι λοιπόν έχουμε κάποιες πολύ καλές μοτοσυκλέτες στην εποχή από τα ευρωπαϊκά εργοστάσια. Έχουμε έναν από τους καλύτερους κινητήρες στην ιστορία της Honda πάνω σε μία από τις καλύτερες μοτοσυκλέτες της, δηλαδή το VTR το 1000. Έχουμε έναν από τους καλύτερους κινητήρες της Suzuki, αυτόν εδώ πέρα πάνω στο TL το 1000. Και έχουμε φυσικά την αδιάφορη Kawasaki που χρησιμοποιεί τον ίδιο κινητήρα σε ένα adventure μηχανάκι, και σε adventure μηχανάκι στο Vestrom το χρησιμοποίησε και η Suzuki με εξαιρετική αποτυχία, θα έλεγα. Και φυσικά άλλη μια ατυχέστατη μοτοσυκλέτα, το TRX το 850, το Yamaha. Έτσι, ουσιαστικά από την Ιαπωνία έχουμε δύο σοβαρούς διεκδικητές για την κατηγορία των δικύλινδρων σπορ μοτοσυκλετών. Το Honda VTR και το Suzuki TL 1000R. Για αυτό το μηχανάκι θα μιλήσουμε σήμερα μαζί με τον φίλο μου τον Αντώνη. Αντώνη, TL 1000R. Έλα ρε Γιαννάκη, πού είσαι να πούμε? Εντάξει, εδώ πήρα το μηχανάκι να το κάνω μια βόλτα. Καλό, Γιατί? καλό. Ξέρεις ότι δεν είναι η κατηγορία μου. Έχει τα προβλήματά του. Δύσχριστο. Πολύ. Επιθετικό. Επικίνδυνο. Επικίνδυνο άμα ήταν πάνω σε Vestrom αυτός ο κινητήρας. Καλά, αυτό Το ξέρετε αυτό, ότι η Suzuki και τη Φανίδη αναβάλει αυτό το κινητήρα πάνω σε Vestrom, έτσι. Και τελείωνε το Vestrom. Γι' αυτό του βάλανε κόφη τελική στα 185. Προσπερνούσε το κινητήρας, προσπερνούσε το Vestrom. Γι' αυτό και το Vestrom το 6,5, αν το προσέξετε από πίσω, επειδή φτιάχτηκε για 1000 και όχι για 6,5, έχει την τρύπα από τη δεύτερη εξάτμιση. Ναι, βάλανε και μετά το κάνανε και ντουλαπάκι αυτό. Ναι, το κάνανε ντουλαπάκι, βάζανε ντουλαπάκι εκεί πέρα. Λοιπόν, γιατί το πήρες? Όνειρο. Παιδικό όνειρο. Ναι, αλλά μέχρι τώρα όλα τα όνειρα που έχεις πάρει το Hayabusa το 1, έχεις πάρει το Blackbird, τα έχεις διώξει όλα, τα έχεις πουλήσει. Εντάξει, αυτό θα το πουλήσεις, θα το κρατήσεις ένα μήνα, δύο? Το έχεις. Μου κάνει εντύπωση, το έχεις σχεδόν ένα καλοκαίρι. Δεν ξέρω. Μάλλον θα το πουλήσω γι' αυτό. Γενικά εντάξει, εγώ θέλω να τα δοκιμάζω όλα. Καταρχήν θέλω να κυνηγάω τα όνειρα που είχα όταν ήμουν μικρός, και αφού έχω τώρα τη δύναμη να το κάνω, που γέρασα πια και τώρα μπορώ να το κάνω τώρα. Αλλά τι να κάνω. Μακάρι να μπορούσαν να το κάνουν, να το έκαναν νωρίτερα. Δηλαδή οι γη μου τώρα το κάνουν, αυτά που κάνω εγώ τώρα τα κάνουν αυτοί στην ηλικία τους, όπως έπρεπε. Το μηχανάκι πώς το βλέπεις? Ωραίο μοτέρ, ωραίο σκελετός, δεν έχει πίσω αμορτισέρ. Καθόλου θεωρείς? Δεν είναι για πέταμα. Αυτό ήταν το βασικό του πρόβλημα, γι' αυτό και αυτό το μηχανάκι δεν πήγε. Το πίσω αμορτισέρ έχουν βάλει ένα μοχλικό περίεργο, με κάτι ρυθμίσεις, με κάτι βίδες, με κάτι γράσα μέσα. Περνάγανε εξατμίσεις πάνω από το μοχλικό, γινόντουσαν τα γράσα σκατά και μετά δεν δούλευε τίποτα και το μηχανάκι κάνει πλεύσεις πίσω. Έβαλε ένα σταμπιλιζατέρ στο Suzuki, μπας και το σώσει, δεν το έσωσε. Μετά βγήκε όμως White Power γι' αυτό και ήταν κορυφή. Αυτό το μηχανάκι το θυμάμαι, είχε κατεβεί ο Σβάτς τότε στην Αθήνα και είχε κάνει track days με αυτό το μηχανάκι. Ναι, είχαν κάνει track days με TL. Άμα το στήσεις το μηχανάκι. Μιλάμε τώρα για πριν από 20 χρόνια, έτσι. Άμα το στήσεις με αναρτήσεις, το μηχανάκι είναι καλό. Γιατί είναι ελαφρύ. Το οποίο, για να πω την αλήθεια, εντάξει, η Suzuki έχει παραδοσιακά άσχημα μηχανάκια, αλλά στο χρώμα το αγωνιστικό, το μπλε, άσπρο, με το κόκκινο TL πάνω κλπ. Εγώ θεωρώ. Έδειχνε πιο άγριο. Σ' άκουσα και στο βίντεο. Εμένα μου αρέσει. Γιατί είναι, καταρχήν είναι ο παππούς της Hayabusa.
Άμα το δεις από εδώ και πέρα, Ναι, είναι έχει. χαγιαμπούσα όλο. Ναι, έχει την ουρά. Δηλαδή και τα μπροστινά και τα φρένα, τα τοκίκο και αυτά είναι χαγιαμπούσα. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Είναι ο παππούς της χαγιαμπούσα. Ωραίο μηχανάκι, ρε παιδί μου, και μην ξεχνάμε ότι τώρα είμαστε στα. Βασικά είναι σχεδιασμένο 97. Τελείωσε η καρδιά του το 2000. Για σκέψου το τότε. Πέρα από τον Blackbird που είχε βγει και είχε κάνει τον πάταγο. Εντάξει, δεν έπαιζε εναντίον του Blackbird, έπαιζε εναντίον του VTR. Αυτό έπαιζε στο VTR. Απέναντι στα Ducati. Στα Ducati. Αυτό κυνηγάει τα Ducati. Γενικά όλοι κυνήγουσαν την Ducati. Ραμέρ τη Suzuki τότε που το διαφήμιζε μπροστά. Έχει τα Ραμέρ μπροστά, τα έχει εδώ. Ανοιχτά, ωραία. Ωραίο μηχανάκι σου λένε. Δηλαδή, αν θέλει κάποιο να το κρατήσει να το έχει και να γουστάρει, ένα white power θέλει πίσω και τελείωσε. Το μηχανάκι είναι μια χαρά. Το μοτέρ του είναι γραμμικό τελείως. Εντάξει, δεν βάζει φωτιά στην άσφαλτο. 135 άλογα. Μην μου τα λες για το μοτέρ. Θα φύγω εγώ και θα σε αφήσω να μου πεις μερικές πληροφορίες για το μηχανάκι. Όχι, κάτσε εδώ μαζί μας. Γιατί θα φύγεις? Γιατί θέλω να σε έχω πλάνο μόνος. Αφού είμαστε ωραία παρέα εμείς οι δύο. Κλείστο. Λοιπόν, στα τυπικά τώρα. Πήρα αυτό το πλάνο για να μην φαίνεται και η κοιλιά μου. Βολεύει. Λοιπόν, βέβαια το μηχανάκι αυτό που και να το δείξω ωραίο δεν γίνεται, αλλά γίνομαι εγώ ωραιότερος. Λοιπόν, κινητήρας εξαιρετικός. Τετράχρονος δικύλινδρος, 90 μοιρών η γωνία του, με 2 κεντροφόρους επικεφαλής, 4 βαλβίδες στον κύλινδρο, υδρόψυκτος, 996 κυβικά, 135 άλογα στις 9.500 στροφές που βγαίνουν ωραία και όμορφα. 106 NM. Στις 7.500 στροφές, που σημαίνει ότι το μηχανάκι είναι αρκετά πρεσαρισμένο, γιατί τα NM του είναι λιγότερα από όσα είναι τα άλογα του. Έτσι, δηλαδή, άντε να πάει στα 160 άλογα όπως είναι, χωρίς δηλαδή να πέσει μεγάλο μπακαγιόκο. Λοιπόν, 6 ταχυτητούλες ελαφρύ, 197 κιλάκια. Καλό το νούμερο. Λοιπόν, σκελετάκι εξαιρετικό, μπροστινό φρενάκια super duper, πίσω αμορτισέρ έχει τα κολλήματά του, αλλά είναι εντάξει. Λοιπόν, αυτά επί του τεχνικού. Κατά τα δεδομένα της εποχής έχουμε ένα άσπρο στροφόμετρο, έτσι ήταν τότε η Βρετανίλα της εποχής, τότε ήταν τα άσπρα στροφόμετρα, με μια ψηφιακή οθόνη μέσα, έχουμε ένα κοντεράκι στα 300 χιλιόμετρα, με μια ψηφιακή οθόνη χιλιομετρητές μέσα, είναι τυπικό ρολόι για την εποχή, φυσικά δεν υπάρχει δείκτης βενζίνης, υπάρχει μόνο ένα μπιλμπλίκι που αναβοσβήνει όπως το βλέπετε δεξιά και γενικότερα όλα είναι ωραία, όλα είναι καλά, όλα τυπικά για την εποχή και φτωχά, ως αρμόζει σε μια σπορ μοτοσυκλέτα. Τελικά, Αντώνη, έμεινα. Αλλά η κατασκευή, σαν κατασκευή, κολλήματα, σκελετός, σκουριές κλπ. Εντάξει, είναι κάποια κομμάτια βαμμένα, τα πλαστικά είναι βαμμένα όλα ξανά, αλλά καλή ποιότητα κατασκευής. Ο σκελετός του είναι γουρούνι. Είναι. Είναι γουρούνι ο σκελετός. Ξεκάθαρο. Το ψαλίδι του πίσω είναι γουρούνι. Με γέφυρες από κάτω, με τέτοια. Είναι καμία σχέση με τα σημερινά. Έτσι, και τα κιλά του είναι χαμηλά για αυτά τα πράγματα. Ναι, είναι κάτω από 200 κιλά dry. Δηλαδή χωρίς υγρά μέσα μπαταρίας, βενζίνης και λαδιού. Απλώς είναι η προηγούμενη γενιά που λέγαμε, ρε παιδί μου. Δηλαδή τώρα σε σχέση, να σας το πω πολύ απλά. Ο γιος μου έχει ένα Ρο 6. Θεωρούμε ότι είναι ένα γρήγορο μηχανάκι αυτό. Το Ρο 6 μου τα κάτσε. Είναι η προηγούμενη γενιά, αυτό που λέμε. Δεν είναι και τόσο προηγούμενη γενιά από το Ρο 6 το συγκεκριμένο του. Το Ρο 6 του 6 είναι η γενιά που πήγε μέχρι το 20. Ναι, αλλά τα μηχανάκια παραμένουν με καλά σκελετά. Ναι, παραμένουν, ναι, έχουν γιατί ακόμα σκελετά. τώρα, ας πούμε, μια σπορ μοτοσυκλέτα εννοείται, ας πούμε, να είναι όχι κλειστό το στρατζαριστό, αλλά να είναι έτσι πει. Για βάρος, λένε. Για βάρος, έλα τώρα με τις τρίχες, τις κατσαρές. Η διατζιγκανιά τους έχει φτάσει σε απίστευτα πράγματα. Ναι. Δηλαδή, τώρα Κοίταξε. το μηχανάκι πρέπει να έχει καθράφτες να μπλιμπλικίζουν, μην τυχόν και σε σκοτώσει από πίσω που έρχεται, και το πλαίσιο του στο πρώτο πεζοδρόμιο κόβει στη μέση. Άκου να σου πω. Αυτά είναι τζιγκανιές, δεν είναι. Δυστυχώς ή ευτυχώς οι εποχές έχουν αλλάξει πάρα πολύ.
Ναι, αυτό δεν σημαίνει Το κάτι. βλέπουμε εμείς. Εμείς το βλέπουμε. Δηλαδή στις μοτοσυκλέτες δεν το βλέπεις και εσύ από μόνος. Τώρα πήγε και πέρα, να σου το πω πολύ απλά, αυτό εδώ τώρα ας πούμε έχει κάποια λεφτά. Ποιος θα το βάλει σε καινούργια μηχανή? Πάνω από 25 χιλιάρικα. Το θέμα είναι το εξής, ότι εγώ αν βάλω ένα καινούριο μοτέρ έτσι όπως πάνε σήμερα παρά τα Euro 5 κλπ. Πάνω σε ένα τέτοιο σκελετό, θα έχω μια απόλυτη σπορ μοτοσυκλέτα. Εννοείται. Που σήμερα με κοροϊδεύουν. Δεν την έχω. Εννοείται. Εντάξει, κοίταξε να δεις, είναι κόστη κατασκευής, ακριβά υλικά. Ναι, μα ξέρεις τι γίνεται, πολύ το κόστος κατασκευής και πολύ ακριβές οι μοτοσυκλέτες, έτσι. Βέβαια, για να πούμε την αλήθεια, όταν αγόραζες ένα μηχανάκι το 1980, η τιμή του ήταν ίδια με ένα μικρό αυτοκίνητο. Σήμερα με τα λεφτά ενός μικρού αυτοκινήτου παίρνεις μια πολύ καλή μοτοσυκλέτα. Δηλαδή η αναλογία μεταξύ αυτοκινήτου και μοτοσυκλέτας έχει κλείσει. Όχι, δηλαδή είναι πιο φτηνό, θα έλεγα. Μια καλή μοτοσυκλέτα τώρα έχει όσο περίπου ένα καλό, ένα μεσαίο αυτοκίνητο. Μεσαίο αυτοκίνητο. Προς μεγάλο. Δίνεις 20.000 και παίρνεις ένα καλό αυτοκίνητο και με 20.000 παίρνεις ένα σούπερ μηχανάκι, ένα ντουκάτι παίρνεις. Ναι, 25.000, ένα BMW ή ένα ντουκάτι. Δηλαδή μπορείς να πάρεις μια κινέζικη μοτοσυκλέτα 800 κυβικών με 8.000. Μα με αυτό 9, σου λέω ότι με 10. τώρα είμαστε Ελλάδα, ρε φίλε. 25.000 για μοτοσυκλέτα είναι λίγοι οι άνθρωποι που τα έχουν και μπακάρι να τα έχουν και να τα παίρνουν. Τι να σου πω. Η μοτοσυκλέτα ξεκάθαρα είναι χόμπι. Δεν θα πάω να πάρω ένα, ούτε τότε έπαιρνα ένα TL για να πηγαίνω στη δουλειά μου, ούτε σήμερα θα πάρω ένα ντουκάτι για να πηγαίνω στη δουλειά μου. Είναι χόμπι. Για να πηγαίνω στη δουλειά μου θα πάρω ένα σκούτερ, θα πάρω ένα παπί, θα πάρω ένα έστω μηχανάκι, αν έχω τέτοιο νταλκά με τον αλλάζω ταχύτητες, να πάρω ένα μηχανάκι, ξέρω εγώ, 125-250 κυβικά. Έστω 400. Δεν ξέρω, οι εποχές αλλάζουν, έχουμε βολευτεί λίγο, θέλουμε να είναι λίγο αυτόματα, shifter, κέρατα. Αυτές ήταν άλλες εποχές. Τώρα τι, αυτό το τραγούδι του shifter, δηλαδή θα αλλάξω ταχύτητες έτσι και κάτι έγινε. Έχει διαφορά, ρε φίλε. Έλα, ρε φίλε. Τώρα. Έχει διαφορά. Εντάξει. Λοιπόν, κατακλείδη, εσύ πώς σου φάνηκες? Εμένα το μηχανάκι το θεωρώ μια πολύ καλή σπορ μοτοσυκλέτα. Μια μοτοσυκλέτα που μπορούσε να στηθεί κατά μία έννοια δίπλα στο VTR. Θεωρώ το VTR καλύτερο. Θεωρώ αυτό το μοτέρ εξαιρετικό μοτέρ. Και θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα που έχει αυτή η μοτοσυκλέτα είναι το πλαίσιο της που είναι μπετό. Το μοτέρ του είναι πολύ ωραίο, δεν μ' αρέσει ένα πράγμα, είναι πάρα πολύ γραμμικό, τελειώνει πολύ γρήγορα το μοτέρ. Δηλαδή τελειώνει 9.000, έχει τελειώσει. Εντάξει, 2 κύλινδροι είναι. Λοιπόν, εν κατακλείδη. Εν κατακλείδη να σου πω, 25 χρονών μηχανάκι, δεν έχει ίχνος σκουριάς, το μοτέρ του δουλεύει λουλούδι. Ένα αμορτισέρ θέλει, άμα το βρείτε και το πάρουν, να το πάρουν, άμα το βρουν να το πάρουν, να βάλουν ένα αμορτισεράκι να παίζουν. Αυτά. Κατά τα άλλα, είναι μια μηχανή η οποία ανήκει στους Μαθουσάλακες του 2000. Στο έχω ξαναεξηγήσει, έχει διαφορές. Μου θυμίζει πάρα πολύ το δίγημα του ZXR το 900. Το θυμάσαι ότι το είχα γι' αυτό. Που είχαμε και διαφωνία ότι. Θέλω να θυμηθώ το εξής, ότι αυτό το μοτέρ το ξαναείχες πάνω σε Kawasaki KLV. Το είχα σε ένα. Δεν ήταν KLV, ήταν Vestrom. Δεν ήταν Vestrom, KLV ήταν πορτοκαλί, το θυμάμαι. Όχι, δεν κίτρινο, θυμάσαι τι είχες. Κίτρινο. Δεν μπορούμε να βάλουμε και τα παιδιά μαρτύρους, γιατί τότε ήταν, ο ένας ήταν 3 χρονών και ο άλλος ήταν 2 πόσο Αυτή ήταν. η ιστορία έχει πολύ πλάκα, θα σας την πω συντομία. Πήγα και πήρα το Vestrom το 1000 καινούριο, κούτα. Και πάω με μια χαρά και του λέω: κοίτα τι πήρα. Μου λέει: τι είναι αυτό, το Vestrom το 1000 και τα λοιπά. Ναι, μου λέει: το είχαμε διαβάσει στα περιοδικά. Παίρνω το μηχανάκι, ανοίγω πρώτη, ανοίγω Δευτέρα, έσκαβε το μοτέρ το ίδιο. Τρίτη, Τετάρτη, στην Τετάρτη πάει 185 χιλιόμετρα. Μένει εκεί. Βάζω Πέμπτη 185, βάζω Έκτη 185. Λέω: δεν μπορεί να μην το πω τη λέξη, γιατί είναι στην κάμερα ο κατασκευαστής. Γυρίζω, το ψάχνω το μηχανάκι, είχε κόφτη τελικής. Ωραία, λέω. Κόφτη τελικής έξω. Βάζουμε και ένα φιλτράκι τότε. Τότε βάζαμε κάτι Dyno Kit πάνω. Του τα βάζω όλα πάνω. Βγαίνει το μηχανάκι γύρω στα 105-107 άλογα. Βγαίνω έξω, ανοίγω πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη. Πάω 200, στα 200 κάνει ένα μπαμ το μηχανάκι και κάνει ένα ψαλίδισμα. Αφού δεν σκοτώθηκα εκείνη τη μέρα, άφησα τα τιμόνια. Ευτυχώς το μηχανάκι ξανασταμάτησε. Είχα ακριβώς 5.000 χιλιόμετρα. Το πήρα, το πήγα, το πούλησα, πήρα ένα βαραντέρο και έφυγα. Η αλήθεια είναι ότι, αν θυμάμαι καλά, μετά από αυτό πήρες το τρίκυκλο, το Fuego. Όχι, μετά το βαραντέρο. Με το οποίο σκοτώθηκες. Μετά το βαραντέρο. Δηλαδή, για όνομα του Θεού, φανταστείτε μυαλό ανθρώπου. 700 μηχανάκια και τράκαρε
που τον πήγαμε στο νοσοκομείο πόσους μήνες με φουέγκο. Έχω τρακάρει μάλλον μηχανάκι. Όχι. Μπράβο. Με φουέγκο. Λοιπόν, αυτά. Άντε παιδιά, να είσαστε καλά και γεροί. Και τώρα τελειώσαμε. Είμαι η Γεωργία με τον Ιωάννη και τον Αντώνη για τα κόκκινα φεγγάρια Garage Episode. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Χειροκροτήστε. Έτσι, μπράβο.